Έχουμε στην τηλεφωνική μας γραμμή τον Δημοτικό Σύμβουλο της Λαϊκής Εισπύρωσης στο Δήμο Περιστερίου για να δούμε τι έγινε χθες στη συνεδρίαση του Δημοτικού Συμβουλίου, αν ήταν και τελικά συνεδρίαση, γιατί έχουμε απολύσεις 14 εργαζόμενων γυναικών από τους βρεφονηπιακούς σταθμούς του Δήμου. Είναι στη τηλεφωνική μας γραμμή ο κύριος Γιώργος Σιδέρης. Καλό σας μεσημέρι από τη Θεσσαλονίκη. Γεια σας, εσάς και τους ακροατές σας. Έκανα αυτή την ερμηνεία, το αν τελικά ήταν συνεδρίαση ή όχι, γιατί έχει να κάνει και με τον τρόπο που χθες έγινε η συνεδρίαση του Διοικητικού Συμβουλίου του Οργανισμού Προσχολικής Αγωγής, Αθλητισμού και Πρόνοιας, όσον αφορά την επικύρωση των απολύσεων. Ακριβώς, υπάρχει ένα πολύ βρώμικο χρονικό γύρω από αυτή την υπόθεση, που θα σας το πω εν συντομία. Όπως γνωρίζετε, οι συμβασιούχοι, οι που δουλεύουν στους Ευρωπαϊκούς Σταθμούς με το πρόγραμμα ΕΣΠΑ, δεν απολύονται κάθε χρόνο. Με βάση την ομολογία και ειδικά μια υπουργική απόφαση του 2016, ανανεώνεται αυτόματα η σύμβασή τους. Η μόνη περίπτωση κατά την οποία αυτοί οι άνθρωποι δεν ανανεώνουν τη σύμβασή τους πρέπει να δικαιολογηθεί από μια ειδικού σκοπού συνεδρίαση και από μια ειδική αιτιολόγηση απόφαση που να τεκμηριώνεται γιατί δεν πρέπει να ανανεώσουν τη σύμβαση και να συνεχίσουν τη δουλειά τους. Το χρονικό στο Περιστέρι, εν συντομία, είναι το εξής. Στις 31 Ιουλίου έγινε εισήγηση στο Διοικητικό Συμβούλιο του Νομικού Προσώπου από τον πρόεδρο, ο οποίος έλεγε θα συνεχίσουν τα ανακόλες οι γυναίκες να δουλεύουν. Μετά από μία εβδομάδα, ο ίδιος ο πρόεδρος μαζί με κάποιους εκεί παρατρεχάμενους έπαιρναν τηλέφωνο κάποιες εργαζόμενες και τους έλεγαν ότι δεν θα τις ανανεώσουν και να ψάχνουν από τώρα δουλειά. Δηλαδή είχαμε αυτό το φαινόμενο των τηλεφωνικών κλήσεων που σε Δήμο δεν έχει ξαναγίνει. Οι γυναίκες αυτές κινητοποιήθηκαν, απέτησαν να μείνουν στη δουλειά, απέτησαν την απόφαση που αποδεικνύει ότι τέλος πάντων τους είναι περιττές. Οι ίδιοι άνθρωποι της διοίκησης του Δήμου τους έλεγαν ότι δεν χρειάζεται απόφαση, αγνώσαν δηλαδή μέχρι και τη σχετική νομολογία. Και φτάνουμε στη χθεσινή μέρα, δηλαδή μέρα που με βάση τον νόμο θα μπορούσαν να συνεδριάσουν έτσι ώστε να δικαιολογήσουν τις παράνομες αυτές απολύσεις. Τραγικό κατά τη γνώμη μας. Έγινε μια συνεδρίαση της τάξης των 2 δευτερολέπτων. Κατά τη γνώμη μας δεν είναι συνεδρίαση. Προφανώς. Δηλαδή μπήκε ο πρόεδρος μέσα, είπε είμαστε παρόντες, δεν υπάρχει καμία αντίρρηση και φεύγουμε. Αυτολεξία αυτά που σας λέω. Υπάρχουν ήδη και βίντεο όλο στο διαδίκτυο. Κανείς δεν μίληξε, κανείς δεν ψήφισε, κανείς δεν κατέγραψε τίποτα. Και μετά καλούσαν ένα-ένα τα μέλη του νομικού προσώπου που υποτίθεται ότι συνεδριάσανε να υπογράψουν εάν ήταν παρόντες και μετά εάν και τι ψήφισαν. Αυτά τα λέω γιατί αυτό είναι το χρονικό το οποίο που καταλήγει. Καταλήγει στο ότι χθες στάλθηκε με mail από το νομικό πρόσωπο του Δήμου στις εργαζόμενες αυτές τις 14 ότι πάρθηκε απόφαση μετά από διαλογική συζήτηση η οποία το ότι δεν μπορούν να συνεχίσουν να πάνε για δουλειά και μάλιστα βγήκε και ένα ψεύτικο πρακτικό μιας υποτιθέμενης συνεδρίασης που δεν έγινε ποτέ και το οποίο λέει πως έγινε η συνεδρίαση και οι εργαζόμενες αυτές απολύονται. Και σαν να μην έναθαν όλα αυτά, η διοίκηση, η πρώτη πράξη που έκανε είναι να καλύψει αυτή την παράνομη πράξη, την ψεύτικη συνεδρίαση του νομικού καλέσει σε έκτακτη συνεδρίαση του Δημοτικού Συμβουλίου Περιστερίου αυτή την Παρασκευή, έτσι ώστε να επιχειρώσει αυτή την αθλειότητα. Που ήταν αρχικά να γίνει την Παρασκευή, έτσι, η συνεδρίαση τακτική. Η συνεδρίαση του νομικού προσωπού έγινε χθες και η συνεδρίαση του Δημοτικού Συμβουλίου γίνεται την Παρασκευή με σκοπό να επικυρώσει, έτσι ώστε όλα να φαίνονται αγγελικά πλασμένα και νομότυπα και με βάση του τύπου. Αυτό το λέμε, αν και δεν είναι η ουσία, αλλά για να δείξουμε ότι είναι αδίστακτοι στο κατά πόσο υπηρετούν μια πολιτική, στο κατά πόσο δεν χαμπαριάζουν τίποτα μπροστά σε κέρδη, μπροστά σε ασκελισμένους προϋπολογισμούς και μπροστά σε ανταποδοτικού τύπου υπηρεσίες που στο τέλος βέβαια θα τις πληρώσει ο λαός του κάθε Δήμου. Mm-hmm. Είναι χαρακτηριστικό, μόνο αυτό αν μου επιτρέπετε, ότι στο αιτιολογικό της ψευτοσυνεδρίασης και της ψευτοαπόφασης αυτής που σας είπα πριν, είναι ότι οι 14 αυτοί εργαζόμενοι των βρεφονηπιακών σταθμών απολύονται με την εξής αιτιολογία. Με την αιτιολογία ότι λόγω της πανδημίας
Δεν μπορεί ο Δήμος, λόγω των απρόβλεπτων των εξελίξεων που θα ακολουθήσουν, δεν μπορεί ο Δήμος να πιστοποιήσει ότι θα είναι σε θέση να τις πληρώσει. Την ώρα που λόγω της πανδημίας, λέμε εμείς, θα έπρεπε τα παιδιά να είναι πιο λίγα σε αίθουσες, θα έπρεπε και πολλαπλάσιοι εργαζόμενοι. Και πολλαπλάσιοι εργαζόμενοι. Αυτό ακριβώς. Mm-hmm. Αντί λοιπόν να υπάρχει αυτό το στοιχειώδες σκεπτικό, αυτή η στοιχειώδες κοινή λογική, βλέπουμε ότι αναποδογυρίζεται ακόμα και αυτή και λένε ότι επειδή ακριβώς υπάρχει ο κορονοϊός και δεν ξέρουμε πώς θα κινηθεί η κατάσταση με το δεύτερο κύμα της πανδημίας, ότι δεν μπορούν να εξασφαλίσουν τους μισθούς των εργαζομένων, οπότε αναγκάζονται από τώρα να τους απολύουν. Και λέμε εμείς, τότε αυτό σημαίνει πώς την ίδια θέση. Στην ίδια θέση μπορεί να βρεθούν και οι υπόλοιποι εργαζόμενοι, αν υιοθετήσουν ή δεχτούν τέτοια σκεπτικά και τέτοια αντιλαϊκά προσχήματα. Μάλιστα. Τώρα, κύριε Σιδέρη, η ουσία είναι υπάρχει αναγκαιότητα να υπάρχουν αυτοί οι εργαζόμενοι στους παιδικούς σταθμούς. Εν μέρει το απαντήσατε. Υπάρχει αναγκαιότητα να υπάρχουν ακόμα περισσότεροι παιδικοί σταθμοί ή είσαστε καλυμμένοι και με αυτούς που υπάρχουν στο Δήμο? Κοιτάξτε, θα σας μιλήσω με στοιχεία για το Δήμο Περιστερίου, γιατί όπως τα πανελλαδικά στοιχεία έχουν βγει πάρα πολύ καιρό στη δημοσιότητα για το πόσες χιλιάδες παιδιά μένουν έξω, για το πώς είναι γνωστή η κατεύθυνση και της Ευρωπαϊκής Ένωσης και όλων των κυβερνήσεων να υπάρχει ανταποδοτικότητα σε αυτή την υπόθεση, τη σοβαρή υπόθεση που αφορά την ψυχοκοινωνική ανάπτυξη των παιδιών. Μόνο λοιπόν για το Περιστέρι, να ξέρετε ότι τα τελευταία τουλάχιστον 3 χρόνια που γνωρίζω πάρα πολύ καλά την κατάσταση. Είναι πάνω από 260 παιδιά κάθε χρόνο από αυτά που κάνουν αίτηση έξω από παιδικούς σταθμούς. Σωστό δεν το λέτε, γιατί δηλαδή υπάρχουν και άλλοι τόσοι που δεν κάνουν καν αίτηση οι γονείς τους. Ακριβώς. Γι' αυτό λέω από αυτά που κάνουν αίτηση, 250 και άνω δεν παίρνουν το περιβόητο βάουτσερ. Και όσον αφορά την κτηριακή υποδομή, είναι πάρα πολύ γνωστά τα ζητήματα που υπάρχουν και αλλού. Με παλιές κατασκευές, με παιδικούς σταθμούς που είναι παλιοί που δεν μπορούν να εξυπηρετήσουν βασικές ανάγκες και υγιεινής πλέον, έτσι όπως έχει εξελιχθεί η κατάσταση. Γιατί καταλαβαίνετε, άλλο πράγμα να έχει ένα παιδικό σταθμό σε ένα κτίριο του 70 ή του 80 και άλλο ένα σύγχρονο παιδικό σταθμό. Και το λέω αυτό γιατί είναι γνωστό ότι από τους 14 παιδικούς σταθμούς του Περιστερίου, οι 10 είναι σε αυτή την κατάσταση που σας περιγράφω. Και τα σχέδια της διοίκησης είναι για ένα νέο παιδικό σταθμό, ο οποίος εγγράφεται κάθε χρόνο στον προϋπολογισμό και στον τεχνικό πρόγραμμα, με το δίπλα με ένα κωδικό που έχει το νούμερο του 1 ευρώ προϋπολογισμού. Κοινώς είναι ένα έργο που εγγράφεται σε κωδικούς σε προϋπολογισμούς, αξιοποιείται προεκλογικά και δεν γίνεται ποτέ τα τελευταία 4 χρόνια. Μιλάω για ένα παιδικό σταθμό που υποτίθεται είναι ένα μεγάλο όραμα που πρέπει κάποια στιγμή η διοίκηση να το φτιάξει για να, ξέρετε, αυτά τα προεκλογικά τα τύπια που κάνουν. Η ουσία όμως είναι αυτή. Είναι λίγοι παιδικοί σταθμοί και τα παιδιά είναι έξω. Δεν μπαίνω καν στο θέμα των τροφίων.